Έλα τότε να μαγειρέψουμε ή καλύτερα να δούμε ταινία με κρασάκι. Πώς να περάσεις τις δικαιολογίες της και να πας σπίτι της στο πρώτο ραντεβού. Πριν αρχίσω να αναλύω τα μηνύματα, θα σας πω λίγο περιληπτικά ακριβώς τι έγινε. Γνώρισα αυτήν την κοπέλα στο Tinder, ανταλλάξαμε αρκετά μηνύματα και της πρότεινα να πάμε σπίτι της για να πιούμε κρασάκι για να δούμε ταινία. Με άλλα λόγια, να γαμηθούμε. Και ήταν ok με αυτό το πλάνο αυτή, οπότε τη ζήτησα το Instagram. Με έκανε accept και follow back και μετά από μία μέρα μου στέλνει μήνυμα «Καλησπέρα και από εδώ». «Καλησπέρα» απαντάω. «Σου άρεσουν τα γλυκά?» Τρελαίνομαι για γλυκά, αλλά λόγω διατροφής δεν τρώω η αλήθεια. Έχει ένα εξάμηνο τώρα. «Αγαπάω τα pancakes με παγωτό. Εσύ?» Μου λέει «Και εγώ η αλήθεια, αλλά λόγω διατροφής τα αποφεύγω». Θα σκεφτώ για το κρασάκι. Για αρχή όμως, δεν θέλει να τα πούμε κάπου έξω. Λίγο backstory για μένα επίσης. Βγαίνω 3 με 5 ραντεβού την εβδομάδα. Οπότε, αν η κοπέλα είναι 7 στα 10 ή 8 στα 10 ή 9 στα 10, τότε ψήνομαι να πάω για ένα ποτό μαζί της. Θα ψινόμουν να πάω για ποτό με μια κοπέλα που είναι 7 στα 10 και πάνω. Αν όμως η κοπέλα είναι 5 στα 10 ή 6 στα 10, τότε δεν ψήνομαι να πάω για ένα ποτό έξω μαζί της. Δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει αυτό, αλλά ψήνομαι να πάω κατευθείαν σπίτι της ή να πάω μια βόλτα με το αυτοκίνητο και να γίνει κατευθείαν η πράξη. Αυτό με ψήνει, αλλά δεν ψήνω κάτι άλλο εκτός αυτού. Αν αυτή η κοπέλα ήταν 8 στα 10 παράδειγμα, θα της έλεγα ναι, μπορούμε βεβαίως να πάμε κάπου έξω. Δεν θα το ρίσκαρα να τη χάσω για να πάω κατευθείαν σπίτι της. Αλλά επειδή αυτή η κοπέλα δεν με νοιάζει και ήδη βγαίνω 3 με 5 ραντεβού τη βδομάδα, θα το ρισκάρω. Οπότε της απαντάω. Η αλήθεια δεν είμαι και πολύ του έξω. Είμαι σπιτόγατος. Το οποίο αυτό είναι ψέμα. Αλλά το λέω επειδή θέλω να της δείξω ότι δεν φταίει αυτή που δεν θέλω να βγω μαζί της, αλλά εγώ είμαι ο σπιτόγατος. Που προφανώς είναι ψέμα. Και μου απαντάει. Πρέπει να σε δω κάπου έξω πριν σε φέρω σπίτι. Δεν ξέρω τι άνθρωπος είσαι. Οπότε ξανά, αυτή με λίγα λόγια μου λέει, αν πάμε έξω για ποτό, δεν θα έχω θέμα μετά να έρθει σπίτι μου και να πετυχτούμε. Αυτό μου λέει με απλά λόγια. Αλλά εγώ όπως σας είπα, δεν ψήνομαι να πάω έξω για ποτό με μια κοπέλα που δεν τρελαίνομαι. Οπότε αυτό που θα μπορούσα να κάνω, θα έμεινα ok να κάνω, είναι να πάμε μια βόλτα με το αμάξι μου και μετά να πάμε κατευθείαν σπίτι της. Οπότε αυτό θα το προτείνω. Και ξαναλέω, αν αυτή η κοπέλα μου άρεσε πολύ και ήθελα να τη δω πολύ και δεν ήθελα να τη χάσω, θα της έλεγα βεβαίως ναι, πάμε κάπου έξω για ποτό. Θα περάσω από το σπίτι σου να σε πάρω και να πάμε κάπου μαγικά. Αυτό θα έλεγα. Αλλά επειδή δεν τρελαίνομαι, αυτό που θα πω είναι το εξής. Εντάξει τότε, μπορούμε να πάμε μια βόλτα με το αυτοκίνητο μου πρώτα. Καλημέρα. Και μου απαντάει, καλημέρα, θα στο χαλάσω εδώ. Και απαντάω, γιατί? Μου ραγίζει στην καρδιά. Οπότε όπως βλέπετε τα πράγματα δεν πηγαίνουν πολύ καλά. Οι περισσότεροι πιστεύω θα το έχαναν, αλλά αν έχεις καλό game και ξέρεις τι ακριβώς να πεις, μπορείς πολύ εύκολα να το γυρίσεις και θα σου το δείξω ακριβώς σε αυτό το βίντεο. Και μου απαντάει, συγγνώμη κιόλας, δεν το ήξερα να μπαίνω στο αμάξι του κάθε τείχοντα που θα προκύψει. Οπότε όπως βλέπετε είναι πολύ επιθετική. Πολύ δύσκολα μπορεί κάποιος να το γυρίσει αυτό. Και όμως το γύρισα. Και απαντάω, έλα τώρα, νομίζω ότι είχαμε καλή σχέση και με λες τείχοντα. Οπότε κάπως παίζω την πάπια εγώ, προσποιούμε ότι δεν ξέρω τι συμβαίνει. Προφανώς η κοπέλα έχει δίκιο. Εννοείται ότι δεν πρέπει να μπαίνει στο αυτοκίνητο του κάθε τείχοντα. Εννοείται ότι δεν πρέπει να φέρνει σπίτι της τον οποιοδήποτε. Αυτή έχει δίκιο και εγώ έχω άδικο. Αλλά όποιος έχει το δυνατότερο frame νικάει. Και γι' αυτό εγώ παίζω με αυτό το frame. Για να της δείξω ότι όλα είναι cool, όλα είναι εντάξει, χαλαρά. Και μου απαντάει, κοίτα, προσέχω γιατί δεν ξέρεις τι γίνεται. Οπότε κάπως πάει λίγο πίσω τώρα αυτή. Και επειδή πάει λίγο πίσω τώρα αυτή, θα τη βραβεύσω. Αυτό που είναι τώρα θα τη βραβεύσω και θα της προτείνω ένα νέο frame, έτσι ώστε να μπει αυτή στο frame το δικό μου. Και της απαντάω, καλά κάνεις και προσέχεις. Οπότε στην ουσία την επιβραβεύω που πήγε λίγο πίσω. Της δίνω μια σύντομη επαλήθευση. Μετά αυτό που θέλω να κάνω είναι να ξεχωρίσω τον εαυτό μου από το πλήθος. Οπότε λέω, υπάρχουν πολλοί περίεργοι και ποτέ δεν ξέρεις. Οπότε με αυτό το μήνυμα, μέχρι τώρα εδώ, της δείχνω ότι καλά κάνεις και προσέχεις
Υπάρχουν πολλοί περίεργοι γενικά, αλλά εγώ δεν είμαι από αυτούς τους τύπους. Με μπερδεύεις με τους υπόλοιπους βλάκες που μιλάς. Το να έρθω στο σπίτι σου χωρίς να έχουμε γνωριστεί είναι λίγο επικίνδυνο και για τους δυο μας. Ωραία. Οπότε τώρα της δείχνω. Και εγώ φοβάμαι λίγο να έρθω στο σπίτι σου κατευθείαν. Δεν είναι μόνο επικίνδυνο και για σένα. Μπορεί να είσαι, ξέρω εγώ τώρα, ένας 150 κιλά βιαστής. Δεν ξέρω ούτε εγώ ποια είσαι. Με λίγα λόγια. Αλλά το να πάμε μια βόλτα με το αυτοκίνητο δεν το θεωρώ κάτι ιδιαίτερο προσωπικά. Γνωριστήκαμε στο ίντερνετ, αλλά νομίζω μπορείς να πάρεις μια καλή εικόνα του άλλου από το Instagram. Προφανώς έχω ένα πολύ καλό Instagram και πιστεύω ότι το να έχεις καλό Instagram είναι απίστευτα σημαντικό και το προτείνω full και πιστεύω είναι ο λόγος που η κοπέλα κάπως ένιωθε ασφάλεια με το να με δει εμένα κατευθείαν. Πιστεύω αν δεν είχα καλό Instagram δεν θα ένιωθε τόση άνεση η κοπέλα στο να με δει κατευθείαν σπίτι της. Οπότε μετά από αυτό το μήνυμα η κοπέλα μου απαντάει. Άλλο το τι δείχνει και άλλο το τι φαίνεται και κάνει. Οπότε πάλι συμφωνώ μαζί της. Ισχύει. Φαίνεσαι συμπαθητική πάντως και θα ήθελα να σε γνωρίσω. Μια βόλτα με το αμάξι δεν θα μας κάνει κακό. Αν φοβάσαι, στείλω το προφίλ μου και τα νούμερα του αυτοκινήτου μου σε μια φίλη σου. Μπορεί τώρα να το πάω κάπως παιχνιδιάρικα, το πάω κάπως στο αστείο έτσι ώστε να χαλαρώσει και να νιώσει πιο άνετα. Γιατί ο λόγος που αυτή δεν θέλει να πάω σπίτι κατευθείαν δεν είναι επειδή δεν έχει αρκετό attraction. Είναι καθαρά επειδή δεν έχει αρκετό comfort, δεν έχει αρκετή άνεση. Έχει αρκετή έλξη, αλλά δεν έχει αρκετή άνεση. Οπότε μου λέει: Χάχα, μη μου βάζεις ιδέες, έλα τότε να μαγειρέψουμε ή καλύτερα να δούμε ταινία με κρασάκι. Οπότε αυτή εδώ να σας το μεταφράσω ότι μου λέει: έλα τότε να μαγειρέψουμε ή καλύτερα έλα να βάλω μια ταινία και να πηδηχτούμε. Αυτό μου λέει με απλά λόγια. Οπότε λέω: γουστάρω να μαγειρεύω, αλλά νομίζω θα προτιμήσω ταινία με κρασάκι. Οπότε στη ουσία της λέω: προτιμώ να πηδηχτούμε κι εγώ. Απόψε είπες ότι δεν μπορεί, σωστά. Είχα λίγες κάβλες εκεί το βράδυ, οπότε της είπα: απόψε δεν μπορείς να πηδηχτούμε, σωστά. Και μου λέει: ναι, ούτε αύριο. Βασικά για ένα καφέ καλές 8.30 φαντάζομαι δεν θα αργήσω να τελειώσω. Οπότε απαντάω: αύριο δεν νομίζω να μπορώ, επειδή είχα άλλο ραντεβού. Η αλήθεια, αλλά αν εδώ μιλάμε, μπορώ Σάββατο βράδυ αν είσαι και εσύ ελεύθερη. Θα μπορώ, λέει. Τέλεια, το κλείνουμε για Σάββατο τότε. Θα φέρω εγώ το κρασάκι και εσύ θα διαλέξει την ταινία για να είμαστε δίκοι. Και από εδώ και πέρα είναι όλα λογιστικά στην ουσία. Χαχα, εντάξει. Στέλνω μήνυμα τη μέρα του ραντεβού μετά από 2 ή 3 μέρες. Δεν θυμάμαι. Καλημέρα σας. Πώς είμαστε? Είμαι πολύ καλά. Ετοιμάζομαι να πάω για μπρας με τους φίλους μου. Εσύ? Πολύ ωραία. Και εγώ σε λιγάκι. Τώρα έχει σειρά η καθαρή ωρίτà. Καλά κάνεις. Θα φέρω εγώ το κρασάκι απόψε. Έχεις κάποια προτίμηση? Δεν έχω κανένα θέμα. Το αφήνω πάνω σου. Θέλεις να φάμε μαζί με το κρασάκι? Ανάλογα με την ώρα. Αν μπορείς νωρίς, μπορούμε να φάμε κιόλας. Ναι, μπορώ, ναι. Γιατί ώρα θα λέγες? Θες να βρεθούμε η ώρα 7? Ναι, αμέ. Θα φέρω στο λομούς για κρασάκι τότε να μαγειρέψουμε. Θα σου στείλω και τη διεύθυνση. Στείλε, ναι. Προφανώς στο λομούς επειδή κάνουμε διατροφή μάγκες. Τα gains μετράνε πάντα. Είτε πας σπίτι κομπέλα είτε όχι. Και κρασάκι ελάχιστο πίνω πάντα αν χρειαστεί να πιω. Η αλήθεια θα φάω το μεσημέρι με τη φίλη μου. Οπότε για τώρα θα σου πω να μην φέρεις. Αν δεν έχεις θέμα, κανένα θέμα. Θα έρθω πριν έρθω τότε. Φέρνω κρασάκι και μου στέλνει το location. Και πήγα σπίτι της και παίξαμε Monopoly. Οπότε το συμπέρασμα από αυτό το βίντεο είναι ότι αρχικά το frame μετράει full. Δεύτερο είναι ότι πρέπει να καταλάβεις τι είναι αυτό που λείπει σε μια κοπέλα για να βρεθεί μαζί σου. Στις πλήσεις περιπτώσεις είναι έλλειψη έλξης. Η γυναίκα δεν νιώθει αρκετή έλξη μαζί σου. Αλλά υπάρχουν και περιπτώσεις όπου η κοπέλα δεν νιώθει αρκετή άνεση. Εσύ είσαι υπεύθυνος να καταλάβεις τι από τα δύο λείπει. Ωραία. Αν η κοπέλα έχει πάρα πολλούς followers και είναι πάρα πολύ όμορφη, το πιο σημαντικό μέρος που χρειάζεται αυτή βάσει της εμπειρίας μου είναι να νιώσει αρκετή έλξη. Αν η κοπέλα έχει χαμηλό profile στο Instagram και δεν είναι τόσο ωραία κοπέλα, τότε αυτό που θέλει περισσότερο βάσει της εμπειρίας μου είναι ότι θέλει περισσότερο comfort, περισσότερη άνεση. Οτιδήποτε απορία έχετε, είτε σχετικά με το βίντεο, είτε σχετικά με την προσωπική σας ζωή, γράψτε ένα σχόλιο, απαντάω σε όλα τα σχόλια και μην ξεχάσετε like και subscribe. Έχω βγει, σας λέω, τον τελευταίο χρόνο βγαίνω 3 με 5 ραντεβού την βδομάδα. Οπότε έχω άφθονο υλικό και θα ανεβάσω πάρα πολλά βίντεο.